Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο. Απαραίτητη η γονική συνένεση. Όπα, εδώ κάτι περνάει. Εδώ είναι τα στροφάκια. Εδώ βλέπουμε τον πρώτο content creator που έχει δημιουργηθεί ποτέ στη γη. Γεια σου. Θανάση, όταν τον παίρνεις, τι χρώμα τον τρως? Μπλε είναι η απάντηση. Ναι, μίλησέ μου. Αγόρι μου. Ναι. Φάγα μια πουτσα να ξεχάσεις. Δεν θέλω πουτσα. Εσύ θες? Ναι. Ναι. Θανάση. Ναι. Μην φωνάζεις, θα μας βάλουν φυλακή εδώ μέσα. Κλάω στα αρχίδια. Όπως βλέπετε, είμαστε στο αεροδρόμιο. Έτοιμοι να πάρουμε την πτήση μας εδώ. Και ο άλλος παράγοντας. Και εδώ είναι η πόλη. Εδώ έχουμε την ξαδέρφη της Kim Kardashian, την Ελένα Kardashian. Η Ελένα Kardashian. Εδώ είναι η Λεωνόρα Kardashian, η αδερφή της Kylie. Από εκεί είναι ο Kanye, αλλά σε πιο άσπρο μέγεθος. Από εδώ είναι στον Γκρέγκορ. 3 καφεδάκια, 13,5. Το τσιμού του. Ναι. 10 Ναι. ευρώ, μου πιάσαν τον κόλλο μου. 3 καφέδες, 13,5. Θέλω να τέσουμε καφέ και τσιψιά μου. Θέλω να δω αντίδραση. 5 ευρώ το πλήρωσε στην αστασία. Είναι καλό. Αλλά ο καφές της Τίλβης είναι καλύτερος. Προφανώς. Τα κοκτέιλ είναι ωραία. Πω παππούς. 25 χρονών παππούς, φίλε. Πρώτη φορά. Έρχομαι. Κάμερα σε μένα. Αλλά. Ναι. 1,20 και τα δύο. Γεια σου Γιάννη. Θέλεις να μας κάνεις και εσύ μια δήλωση σαν κάμεραμαν? Ναι. Πες μου. Εδώ είναι το πρώτο vlog του καναλιού. Ναι. Το πρώτο επίσημο vlog. Ναι. Από εδώ ξεκινάει το ταξίδι μας. Και πού πάμε? Στα σύνορα του προμαχών. Όχι. Θα πάμε Ρώμη. Θα πάμε με αυτά τα παιδιά που είδατε Ρώμη. 1, 2, 3. Βάρα μία. Ωραίο. Του άρεσε. 3, Είναι απίστευτο. 4, 5. Σε όλο το χρόνο χαιρετάω για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Τις κάρτες. Λοιπόν, Ναι. θα δείτε όσο περισσότερα πλάνα μπορείτε από τη Ρώμη, αλλά όσο περισσότερα πλάνα μπορείτε και από εμάς. Ναι. Θα δείτε κιόλας πράγματα. Συγγνώμη. Όχι τίποτα. Είχες κάτι. Ευτυχώς δεν είχα τρύπα. Ναι, δεν είχες τρύπα. Καλημέρα. Ναι, συγγνώμη. Επίσης, αρέσουν αυτά τα vlog να μας πείτε στα comments down below, comment and subscribe. Γκάν, τσιφ σαπ. Γιατί κάνουμε παραλλαγές. Λοιπόν, αυτή είναι προφανές ότι η λέξη τζατζίκι που χρησιμοποιούμε σήμερα ευρέως στην ελληνική είναι σαν μείγμα με γιαούρτι και βότανα. Είναι τη λέξη λουγκάτ. Άμα έχει πάρε. Κανταριάλι. Μαλάκα. Πάρε με κάτι που Ήτανε το zoom της συμφοράς. Βεφίκ Πασά του 1800. Σήκω. 7 και 6. Ουσιαστικά τσακώνονται για το ποιος εφήβρε το τσατζίκι, ή οι Έλληνες ή οι Οθωμανοί. Το τζατζίκι είναι ελληνικό ρε αρχίδια. Άρα πάνω που καταλήξαμε, Σε αυτό που λέει ο Βασίλης. ότι ουσιαστικά τα φέραμε εμείς και απλά τα κάνουμε παραλλαγές. Είναι από την Τουρκία και τα ελληνικά ουσιαστικά. Forza Italia. Μα και κάτω.
Μπουμ, σακαλάκι. Είμαστε Και έτσι πολύ κλείνει το πλάνο. ενθουσιασμένες. Μες στην πόλη σαν Bentley, γύρω τούβλες σαν τέτρι. Στο λαιμό μου θέλω πέντρες, το βράδυ σαν να με αστέρι. Βάζω χτυπάνω στο κεφάλι, βαράνι σαν να ήταν σφαίρες. Τώρα λέει πως με ξέρει, που πάνω μου κάνει ό,τι θέλει. Yeah, yeah, let's play, hell no. Γράφουμε. Ναι. Καλησπέρα. Προσγειωθήκαμε. Πατήσαμε ρόλο. Grazie. Πώς τα βλέπεις Θανάση τα πράγματα? Τα πράγματα τα βλέπω πολύ όμορφα. Uno fumaretto. Φούμο. Έχουμε έρθει στη Ρώμη, παιδιά μου, έχουμε προσγειωθεί και είμαστε μια χαρά. Έχουμε έρθει σε αυτό το πάρκο Τσέπης. Μπορεί να δείξει κάμερα έτσι. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Είναι αρχαία δίπλα προφανώς. Απλά δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά γιατί είμαστε λίγο μακριά. Ναι, κάντε σου να την κάνουμε. Αυτό που πήραμε να φάμε εμείς όμως παίζει να είναι για λίγη ώρα. Okay. Η πτήση μας ήταν πάρα πολύ καλή, με γνωστή πολύ νόφτη εταιρεία, θα το πούμε και αυτό. Νόφτη, δεν θα την πούμε πια, νόμιζα να μην κάνουμε τέτοιο. Κλεμπάρια. Αλλά μάγκες, κατεβήκαμε στη Ρώμη, καταπληκτικά τα πράγματα. Πήγαμε, αφήσαμε λίγες βαλίτσες και τέτοια στο σπίτι. Είμαστε εδώ με τα παιδιά, άμα θέλει να κάνει και μανάρες με κάμερα. Βασίλης, Ορίστε. Ο παππούς. Κούκλα Λεωνόρα με Κρίς και Θεάρα Βάσο. Εμένα δεν σας δείχνω. Να δείξουμε και την... Δεν χρειάζεται. Άντε καλά. Λοιπόν, πρώτες εντυπώσεις, παιδιά, για εμένα τώρα. Πολύ ωραία πόλη, με πολύ αρχαία, πολύ ωραίος κόσμος, ήρεμος κόσμος. Έχω ακούσει όλικα πράγματα ότι ρε φίλε, δεν είναι φιλόξενοι με τους τουρίστες και τέτοια. Εγώ δεν είδα αυτό το πράγμα. Είναι πολύ αρχαία ακόμα. Είναι πολύ αρχαία. Μακάρι να είναι έτσι όπως τα λέω όμως και να είναι φιλόξενοι με τον κόσμο. Αλλά από ομορφιά, από τη στιγμή του αεροδρομίου μέχρι εδώ που ήρθαμε στο κέντρο που μένουμε, είναι άψο. Και νομίζω ότι συμφωνούμε και στα τέσσερα τα κτίρια. Είναι πολύ, πάρα πολύ όμορφο. Θα μπουν και φωτογραφίες. Ορίστε. Θα μπουν και φωτογραφίες από αξιοθέατα. Αλλά θα βγει και μπόλικο βίντεο, θα βγάλουμε μπόλικο υλικό να μπορέσετε εσείς να γουστάρετε και να βλέπετε. Συνεχίζουμε τα πλάνα. Στην Ιταλία, Θανάση. Buongiorno. Italiano, per favore. Ορίστε. Αυτό θα βλέπετε τώρα. Sorry, σταματάω. Προσέξτε. Τα παιδιά, εδώ. Και ένα σκυλάκι, εδώ, της κυρίας. Νιόνιο. Εν τω μεταξύ το νιόνιο μπορεί να είναι και ιταλικό, ξέρεις. Αλήθεια. Πόσο καλά. Τρίγαλα. Να σε βγάλω βίντεο να το γαργαλάσεις τις πατούσες. Περιμένετε. Περίμενε. Ναι, άνετα, φυλάκα. Ναι. Ναι, μπαγλαρόσο. Θανάση, πού πας? Πάω από εδώ. Να πάω στο κέντρο, να πάει. Δαχτυλάκι. Ευλογία, τέκνο μου. Τώρα βρήκε να περάσει το λεωφορείο του Πούστκου. Εδώ βλέπετε, δεν ξέρω τι βλέπετε, αλλά έχει πάνω ένα σταυρό του Χρήστο Σαλβατόρη, το σταυρό. Λοιπόν, και εδώ βλέπετε όλους τους τουρίστες τους δικούς μας. Αυτή είναι η Λάρισα. Λάρισα. Όπα, εδώ κάτι περνάει. Εδώ είναι τα στρουμφάκια. Όλο επίθεση. Ανατρίχιασα. Δεν έχουμε ξαναδεί τόσους πολλούς αστυνομικούς στη Λάρισα, γιατί εμείς δεν καλύβουμε τους χώρους μας. Απλά πηγαίνουμε όλη ευθεία. Πάρα πολύ ωραία. Δεν έχει και κακουψίδι εδώ πέρα να πούμε. Δεν έχει λίγο τσιπουράκι. Έτσι να ξεσκάσουμε λίγο. Αλλά δεν πειράζει, βλέπεις εδώ πέρα τα κτίρια. Όλα καλά, δόξα τω Θεώ. Τα στάρια καλά είναι, μας έφεραν εδώ.
Αν πέσει αυτό στην κεφαλή, τι γίνεται, Θανάση! Άμα πέσει αυτό στην κεφαλή, τελείωσες. Finito. Finito la musica. Πάπαλα. Πάπαλα. Να σου πω, Έλα ρε. πάμε στα μέσα, πρόσεχε. Πάμε στα μέσα. Δεν μου λες, κάνα τσίπουρο θα πιούμε. Πάντα τσίπουρο. Πάντα τσίπουρο. Όταν περάσουμε τις 12 μεσημβρινίες. Πάμε 12 μεσημβρινής, 12 κοιτάτε δεν. Άντε καλά Θανάση. Έλα πάμε να τσίξουμε. Πάμε. Περίμενε αγάπη. Ρε Θανάση, δεν με λες, Στη Λάρσα δεν έχουμε καλύτερα τέτοια. Θα σου πω που έχουμε καλύτερα. Για πες. Ναι. Είναι μια New White Gang. Στο New Right μένουν μόνο αλάνια. Αχα. Κάποια αλάνια κρατάνε και την κάμερα. Ναι, αλλά και ο Νίκος, ξέρεις, ο δικός μας, μια χαρά μπορεί να τα σκαλίσει όλα αυτά. Ο ξάδερφος. Ο ξάδερφος. Ο Τζόνσα. Ο Τζόνσα. Ο Τζόνσα. Ναι, ναι. Μην τις μοιάζεις, μωρέ. Εγώ, μωρέ, δεν ξέρω τώρα τι λέω. Και δεν το κουμπώσαμε ακόμα. Α, και εδώ πάνω. Ωραία, κάτι πράγματα να πούμε. Τι κάνουμε άλλο, ναι. Μαλώνε, τι κάνουν αυτοί. Με μπύρα θα μάθουν από εδώ μέσα. Κάνω φυλάκι μου να τα δω. Τι πήρα θες ρε μαλάκα. Δούμε λίγο αλλιώς. Τη δούμε αλλιώς θες εσύ τώρα. Θα πάμε μέσα. Δεν επιτρέπονται τέτοια. Τι, Μπορεί να σου πάρει την κάμερα και να στείλω στο πάνω. αλήθεια. Άντε ρε μαλάκα, τρόμαξα. Τι δεν επιτρέπεται. Ρε μαλάκα. Μην με κάνεις. Αφού έχει πινακίδα. Έχει πινακίδα. Να κάνεις αποδείς. Σκάσε. Δεν πρέπει να φωνάζουμε. Τι κάνουν. Ησυχία. Κοιτάξτε παιδιά που έχουμε έρθει. Στη Λάρισα δεν έχει τέτοιες εκκλησίες. Ναι ρε φίλε, άστα να πάνε. Ρε μαλάκα, σταμάτα, αφού δεν επιτρέπεται η φωτογραφική. Ξέρω, αλλά είμαστε Έλληνες. Θα σε φωνάξουμε η Ελλάδα μέσα. Νομίζω μας φωνά φυλακή. Λέει, αφού είναι η αστυνομία απ' έξω να μου πεις. Οπότε τι θα πρέπει να πάω. Στο στόμα μου η κάνει. Έκλεικ το ντουμάνι. Θανάση. Ο Βασίλης εκεί. Βασίλη. Βασίλη. Μην το πεις. Πες κάτι. Πες το, πες το, πες το. Πες το. Πες το. Τι να πω, τσιμούν. Μπράβο. Έβαλα νόχο. Ρε Θανάση. Θανάση. Πες τίποτα. Δεν είναι πια μούζα. Δεν είναι πια μούζα ακόμα. Κοίτα τι έχεις εκεί. Εδώ δίδας καπέλια. Για πες. Μαλακόμικα. Ναι, 3 ώρες. Τι είναι σχολείο. Ναι. Έλα. Το κρυφό σχολείο ή το φανερό.
φανερό. Απλά από την άλλη μεριά. Κάποιοι άλλοι είχαν περισσότερο φως. Κάποιοι άλλοι είχαν περισσότερο φως. Από εκεί. Από εκεί. Μάλιστα. Και από εκεί μπροστά. Από εκεί Και πιάνω. Μάλιστα. Εντάξει, εδώ Εκεί ήταν τις μουσικές. ήταν άλλες εισαγωγές. Ναι. Μουσικές, όχι εισαγωγές. Μουσικές, άλλες εισαγωγές. Α, μάλιστα, μάλιστα. Εδώ ήταν για πιο σκληροτράχυλος. Το βρωμοκοπάει ρε μάνα. Βλάκα. Ηλίθιε. Μυρίζει και βρωμάκια ζέχνη να... Σαμούν. Καλά δεν τρέπεσαι ρε. Ρε μαλάκα, μαζέψου ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, θα Καμίσου ρε μάνα. Θανάση, άμα σε δείξουμε με το μποξεράκι στο YouTube θα μας το κατεβάσουν το βίντεο. τι να μου το κάνω. Εκεί πάει 6 βίντεο, δεν πάει. Μπασάλος, οι στιγμές της νιώτης. Ταρζάν. Μαλάκα, κάποιο Ταρζάνης, τι είσαι, ένα τα δύο είστε. Για κάτσε. Ο Τζίζους. Τα τσινό. δύσκολα. Πω Μόνα είμαι εσύ. πω μαλάκα είσαι χάλια αλήθεια. Αυτό είναι το δωμάτιο που μένουμε Airbnb. Airbnb. Λοιπόν, εδώ έχει ένα κρεβάτι διπλό. Εδώ κοιμόμαστε εγώ. Πάλι καλά που τα λες Γιάννη, γιατί Πέλα. δεν βλέπουμε. Εξής. Άντε ρε, κάτι Πάλι ήρθε. καλά που τα λες. Και εδώ είναι ένα μόνο. Και έχει κάτω ακόμη ένα, εκεί πίσω. Από εκεί έχει ακόμα ένα. Οκ. Βασίλη, Έχεις ένα. τι, Έλα. τι είναι. Παραμορικά. Όπα. Ω, τώρα τρώμε. Θανάση, τώρα τρώμε. Έχει μέλι που είναι βερίκοκο. Ο Βασίλης Στερλέκε στη στιγμή της νιώτης. Σοκολάτα. Τι κάνεις εκεί Θανάση. Νομίζω ότι το δεν υπάρχει. Ωραία. Είναι όλο το... Μπορείς σε παρακαλώ να μην τραβάσεις τις ευαίσθητες στιγμές. Είσαι ευαίσθητος. Εντάξει, ζωστά είναι άμα σου βάλω τον κόλλο. Ευχαριστώ ρε να σε έχω παντάς. Αυτό είναι το πρώτο, θες να το δοκιμάσεις λίγο να δούμε πώς είναι. Ναι, δοκιμάσαμε το πρώτο. Έχουμε και το Chris Burger. It's Miss Chris Burger there. Gang, αυτός είσαι συντρογγί. Δεν πάω κουρασάν, δεν θα Κουρασάν. Κουρασάν. Ρε παλιό τσοπάνι. Θέλουμε το first reaction για τον καφέ που θα πιει. Μην σε δες κουνείς. Θα καπουτσίνο Πιέσαι ρε βρωμιάρι τώρα και μας λες. Νερουλός. Καλά δεν τρέπεσαι λίγο. Της μάνας σου. You mama. You mama. Από εδώ έχουμε και το δεύτερο πλάνο. Δεν είναι νερουλός. Μα είναι το δεύτερο πλάνο, βαράω τον καφέ στο ποτό. Κάνω τα B plan, τα B roll. Τι κατάλαβα ρε πούστον, Ωραία, κάνουμε ένα χέμα. Τάτσινου. Εντάξει, Θες να είναι Έχει το βίντεο Ναι, εγώ ξανάρθω ελεύθερο ή θες τώρα Abstract. Ποιος πάνω. ως τη μέση. ή θες να προσέχουμε αυτά που λέμε. Ελευθέρας τέχνης. Ελεύθερας τέχνης. Ναι. Και βοσκής. Και Τι, βοσκή. και η Κωνσταντινίδης. Και το πάτησα με τη μαλακία. Το άφησες σε αυτή. Ναι ρε. Αυτό που λένε. Τάτσινου. Καλημέρα Γιάννη. Δεύτερη μέρα Ιταλία. Είναι Ιταλός φαίνεται ο Προφανώς είμαι Ιταλός. Βάσο. Καλημέρα. Buongiorno. Buongiorno Βάσο. Buongiorno. Σαν μαφιόζο. Βασίλη. Buongiorno. Buongiorno Βασίλη. Θες να μετρήσουμε σήμερα ασθενοφόρα? Λοιπόν, από χθες ακούμε το ρου. Εντάξει, γιατί ρε Γιάννη. Εσύ φταίς. Εγώ φταίω. Εμείς. Εγώ φταίω που εσύ βγάζεις εκατομμύρια. Στο δεύτερο εμείς. Λοιπόν, Ναι. κολοσσέσαμε. Περπάτημα Πολύ. και θέλουμε να βάλουμε αυτό το τσάντες, παιδιά. Θέλουμε να δούμε, ίσως και να το ακούτε στο βάθος. Ευτυχώς που είμαστε Θέλουμε στην ώρα να μας δούμε πάντως. πόσα ασθενοφόρα θα ακούσουμε. Ασθενοφόρα ή. Τέτοια ώρα θα πρέπει να είμαστε. Όχι, δεν μ' αρέσει έτσι. Έτσι μ' αρέσει καλύτερα. God damn it.
Goddamn boy. Και ουσιαστικά θα πάμε Κολοσσέο, θα σας δείξω και από εκεί πλάνα. Μαλάκα. Ορίστε. Ήρθε στην Ιταλία με το καλσόν, τον Μπερλίνα. Σου. Από εκεί έχουμε το MacGyver και από εδώ έχουμε τα Burger. Chris Burger. Είμαστε σαν μπάντα. Αυτός είναι σαν τον Trapper. Εγώ είμαι σαν τον Μαφιόζο και κάνουμε ένα πολύ ωραίο σύνολο. Ορίστε. Πες ρε Βάσο. Συμφωνεί. Με τι πράγμα? Ότι είμαστε σαν ανάποδα γαμώτα. Να είμαστε. Μπράβο. Βγήκαν και οι υπόλοιπες και ξεκινάμε. Λοιπόν, Για πες ρε Θανάση. Λοιπόν, είμαστε στην αρχή της σειράς. Ναι, Εντάξει. ναι. Κάποιοι Επιτηδεί. στην αρχή της σειράς από το τέλος. Αυτό ακριβώς, τίποτα. Νομίζω εννοείται αυτό το πράγμα. Αχα, Okay. αχα. Ήρθε μια πλανόδια και μας είπε 50 ευρώ να μπούμε μέσα και skip the line και Τη στιγμή που το εισιτήριο κάνει, 15 ευρώ, ναι. 17, 2 είναι μπουρμπού. Αχα, Μας είπε να πάρουμε με 50 ευρώ εισιτήριο, ναι. πήρε το δεξί, Εσχροκέρδια. το δεξί πήρε, Το δεξί από εκεί, από εκεί το δεξί. από εκεί. Οπότε θα κάτσουμε να περιμένουμε στη σειρά, θα τα πούμε, θα Ναι. μιλήσουμε και Ιταλικά, buongiorno. Ναι, So, πάμε να μιλήσουμε σκάνα από εδώ. η ουρά είναι πίσω από εδώ. Πίσω από εδώ, πάει έτσι, κάτω, μέσα, κάτω, αριστερά. Προτιμώ αυτά τα 30 ευρώ να τα πιω σε... Πουτά. Μπράβο. Ναι. Μπράβο. Και σε πολύ αλκοόλ, σε πολύ αλκοόλ. Σε πάρα πολύ αλκοόλ, γιατί είμαστε Ελληναράδες. Και αν πάω τώρα να βγάλω είσοδο εκεί μέσα, πες από εκεί δωρεάν. Σωστός. Έβγε Θανάση. Γυρίσω. Έλλην, πού είσαι ρε! Σε σειρά, έλα, κοπελιά. Ναι. Τι κοιτάς, πες του. Ποιον? Αυτό που σε κοιτάει. Το γάμισο. Τι κοιτάς, Πολύ στραβά. σε κοιτάει όντως. Στραβά. 1-0. Θα πω 3 γράμματα που δεν θα σ' αρέσουν. αρχίζει από έψιλον. Μαλάκας είναι αυτό. Το μαλάκας είναι διεθνής λέξη, το ξέρεις έτσι. Ναι, το ξέρω. Είναι διεθνής άμα από εμάς. Το ξέρεις έτσι. Παλιοκαριόλι, το ξέρεις. Πρέπει να σε κάνω πάλι focus. Μου χαλάς το focus. Τι. Συγγνώμη. Γιάννη, πώς αισθάνεσαι που περιμένουμε στην ουρά, δεν μας είπες εσύ. Εγώ αδερφέ, σε αγοράζω 25 φορές. 25. 25. Πόσο κοστίζει ρε Γιάννη, 25 ευρώ. Τίποτα, 1 ευρώ. Άρα 25 ευρώ. Αν τον συγγνώμη, αγοράσεις εντάξει. 25, τότε γιατί μέχρι τώρα δεν έχεις αγοράσει. Fucking Άμα gangsters. μας αγοράζει 25 φορές, γιατί δεν αγοράζεις και τα εισιτήρια μας? Κόκκινο. Είσαι μαλάκας! Available no. Όλη την ώρα θα αγοράζει άμα δεν. Λοιπόν, 200 θα τα σκότωνε και θα τα σκότωνε για να αλλάξουμε ονόματα. Ναι. Γιατί δεν μας αγοράζει από ένα εισιτήριο. Μέσα. Τι λες μωρέ. Όχι. Δεν θέλω. Εγώ δεν θέλω. Εγώ δεν θέλω. Άντε καλά. Ξέρεις για ποιο πράγμα προβληματίζει. 5, 7, 35, 350. Πώς? Δεν νομίζω. Έλα, παιδί. Προχωράμε, παιδιά, απίστευτο. Θα με συμπροξείς. Η προαναφερθήσα ουρά είναι όλοι αυτοί που βλέπετε μέχρι κάτω, μέχρι κάτω και μετά είναι όλοι μέχρι απάνω για το Κολοσσέο. Γιατί πώς είμαι, Πώς είσαι έτσι. πώς είμαι, μια χαρά είναι. 11 μάτσα έχουν βγει. Ναι. Είμαστε μέσα στην αγορά, τη ρωμαϊκή αγορά και στα παλάτια. Γεια σου. Τι ήθελες να δεις, Θανάση? Σου πω. Έχει ένα αλογατάρι εδώ πέρα. Ντυμένο, Ρωμαίο. Ναι. Και να έρθει εδώ πέρα και να σου έχει κοκτέιλ.
Το κοκτέιλ. Το αλογατάρις θα φτιάχνει κοκτέιλ. Το άλογο θα πίνει ποτό. Δεν μου λες, έχεις καπνίσει κάτι μήπως? Δεν καπνίζω, είμαι αθλητής. Α, μάλιστα. Δεν το ήξερα αυτό. Τι αθλητής είσαι? Volleyball. Ενημέρωσε τον κόσμο. Volleyball. Μάλιστα. Volleyball player. Ο Θανάσης. Εγώ. Αυτός που θέλει να δει τον αλογατάρι να κάνει μοχίτο. Μπράβο. Και το άλογο να Είναι πίνει αθλητής. Όλο αυτό, σαν τον Ντουράντ. Έχει έρθει στη Ρώμη σαν τον Δεν κάνει Ντουράντ. κακό το ποτό. Work it honey, work it baby. Ασέβαστε. Εδώ πέθανε κόσμος, βούλωστο. Ποιος πέθανε εδώ? Burial site είναι, ηλίθιοι. Εδώ τι Stonehenge. Stonehenge, να το πάρω. Πήγαινε στη μέση και πες «Ω μεγάλε Καίσαρα, ευλόγησέ με να κερδίσω τα φρουτάκια». Περίμενε. Ναι. Ναι. Ευλόγησέ με πες για τα φρουτάκια. To Max win. Ναι. In Candy. Αχα. Για πες Θανάση, μίλησέ μας. Σου είπα να το πετάξεις στο πλαστικό. Εσύ γιατί το πέταξες στα μέταλλα? Συγγνώμη ρε Θανάση. Τι συγγνώμη? Συγγνώμη, δεν ήξερα. Τι είναι οι άνθρωποι, τα ξεχωρίζουν, άσχετα από μια σακούλα. Πέρα σε βάζουν στο κόνσεπτ. Λοιπόν, ελάτε μαζί μου. Happy Traveler. Happy Traveler με τον ευτυχή. Μπλέτσα. Τι μότρο. Οχ. Εδώ βλέπετε. Τι θα πεις τώρα, αλήθεια, θέλω να δω. Το άρκο του Ντομιτσιάνο. Έτσι λέει εκεί. Muy bien. Θες να παρλάρε? Παιδιά, εδώ έκαναν τα βέρια να δω μέσα. Πού έκαναν τα βέρια? Εδώ, πάρε δώσε. Περίμενε, όχι, από εδώ. Κατάλαβες να χαμηλώσεις την τέτοιο και να φαίνεται μόνο η φιγούρα. Να είναι μαύρο. Τα βέρια, Θανάση, τα βέρια. Πιλάρα. Ω, παίζει να έχει ωραία θέα εκεί. Έρχομαι να το πάρω, περίμενε. Παίζει να έχει ωραία. Κλείστε τα μάτια σας, θα δείτε κάτι πολύ καλό. Εδώ δείξτε λίγο αυτό, Βίνια Μπερμπερίνι. Τι βλέπω ρε. Ρε τι βλέπω ρε. Πώς έχουμε εμείς στο Άλσος, στη Λάρισα. Το κηποθέατρο. Κάτι γίνεται εδώ. Αχα. Sometimes maybe good. Sometimes baby bad. Είναι βίντεο, δεν μπορούμε να δούμε. Θανάση, μη φεύγεις πολύ μακριά, δεν σε προλαβαίνω. Έλα, τι να κάνω, πες μου. Θα πάμε εκεί να δούμε το Κολουσαίο. Τα εκτρέφαμε παλιά. Εδώ. Ποια? Το Δημήτρη, το Γιώργη, Αχα. το Θανάση. Αχα. Πολύ καλά παιδιά. Πολύ καλά παιδιά. Μάλιστα. Μας έκαναν να αισθανόμαστε. Και δεν μου λες Θανάση. Χαρούμενοι. Αυτό είναι τώρα Τσίπρου ή είναι μήπως κρασί, Γιάννη, άκουσε με. Για Θα σου πες. πω κάτι. Αχα. Ο νηστικός Αχα. καρβέλια ονειρεύεται. Θέλω λίγο Τσίπρου Θανάση, εξειδεψάσου. Είπαμε μετά τις 12. Τι ώρα είναι τώρα? Έργα 24. Δεν φαίνεται. Μετά τις 12 τις μεσημβρινές είπαμε ρε Γιάννη. Μάλιστα. Ας δούμε τώρα αυτό εδώ. Μπεμπά. Βασίλη, τι έχει ρε μαλάκα, πες. Κολόνα, όχι αρχαίο κυμήλιο και τέτοια. Βινίλιο και μαλακή. Βινίλιο. Ας το καλό να πούμε μαλάκα. Ή χθες που γυρνάει και λέει πάλι ένα αρχαίο μνημείο, ξέρω μια κολόνα ψηλή και λέει άμαλακι, αυτό με τζαβλά τι είναι. Άρε Βασίλη. Αυτό είναι παιδιά, εδώ τώρα θα δείτε. Το Άλσος είναι καλύτερο παιδιά. Το Άλσος της Λάρισσας. Και τώρα που έχει, Δείτε και το βίντεο για να μας... Θα καταλάβετε. που έχει πλημμυρίσει κιόλας ακόμα καλύτερο. Λοιπόν, εδώ βλέπετε Κολοσσό παιδιά. Τρομερές ομορφιές. Δώσα γλωσσόφυλλο. Όχι. Ήθελε γλωσσόφυλλο. What the fuck. Εδώ είναι. Να το. Τρομερά πράγματα. Εμπειρία ζωής. Θέλετε να στηθούμε. Ναι. Να στηθούμε. Μπράβο, γι' αυτό. Γιάννη, Έλα, να στηθώ. Να στηθώ. Όχι Θανάση, όχι έτσι. Τρομερό. Εδώ αδερφέ. Are you sure? Εδώ έφερνα εγώ παλιά τα πρόβατα. Εδώ τα πρόβατα τα βοσκάσαμε. Άστο. Ναι. Φάει τη δουλειά του. Συγγνώμη κιόλας. Τα βοσκούσαμε τα πρόβατα εδώ.
καθημερινά, ανεπανάληπτα. Έγιζαν όλη μέρα. Τα μυρίζαμε και παίζαμε τάβλ. Πάμε και τα άλλα για να προλάβουμε. Βρωμοκοπάκι ζέχμια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Έλενα. Τι κάνεις? Βγάζω αυτό που βγάζεις. Okay. Γιατί είμαι και κινηματογραφικός. Θανάση, έχει ύψους εδώ. Πρόσεχε. Έχει ύψους. Από εδώ. Ναι. Όχι ρε. Για τους αμφιβολίες δεν είναι τίποτα. Εμείς πηδάμε πολιτιστικές ολόκληρες. Ανθούπολ. Κλέβουμε σπίτι. Όπα. Οικογένειες. Πάμε. Πού βρε από σπίτι. Θανάση. Ωπ, Θανάση και εσύ εδώ. Και εγώ εδώ. Γεια σου φίλε, τι λέει? Να στον καρφώσω έναν. Όπα, τι κάνεις? Όχι ρε. Γύρισα τι κάνω. Να στον καρφώσω ενώ... Τι εννοείς? Με καρφί. Α, με καρφί. Πάμε. Λοιπόν, εδώ δεν νομίζω ότι είναι όλοι Βορειοευρωπαίοι εδώ. Εδώ θα ήθελα να καρφώσω ακόμη και τον Ξάνθο όπως είναι. Δες τι μαλλί έχει ρε. Δεν μπορούν να καταλάβουν, ελληνική ομορφιά, Hellenic beauty. Μάλιστα. Έλα ρε. Ειρήνη. Ελληνικά πράγματα τα φέρνουμε εδώ. Μη φωνάζει, τι νομίζω ότι είναι εδώ? Και Έλληνες είμαστε έτσι. Τι βλέπεις? Έχω πάρει μεγάλο σκηνικό. Πάμε. Πότε το παίξουμε cool και άνετη. Ναι. Περάσουμε. Α, μάλιστα. Επίσης, ένα ζευγάρι. Ναι. Το οποίο Ναι. ο άντρας Ναι. γύρισε και χάραξε το όνομα της κοπέλας του. Μάλιστα. Τραβάς τα μαλλιά δηλαδή. Τραβάς τις πουτσότριχές σου. Ήσυχα ρε Γιάννη. Τις πουτσότριχες. Και για αυτό το λόγο έφαγε 5 χρόνια φυλάκιση και 15 κάπα πρόστιμο. Μαγκάς ή μη δέλτα. Από τι στην Καστόρ.
Καλό ήταν comment. Εδώ είναι το Κολοσσέο. Εδώ είναι το Κολοσσέο. Εδώ, Gladiator. Κολοσσέο. Εδώ γίνονταν οι μάχες και ο Θανάσης τον έπαιζε. Όντας ο Μεγάλος Κέσσαρας καθόταν πάνω στον εξώστη και έλεγε υποδοχή. Οπ. Πες με ένα μυστικό, Θανάση μου. Ξέρω μόνο εγώ και εσύ. Οκ. Πλέμπα. Πλέμπα. Αυτό ήταν μια πλέμπα. Πλέμπα. Να φαίνεται όλο. Ναι. Παιδιά, θα φύγω από τη μέση κατευθείαν. Δεν θέλουμε τώρα. Ο Θάνος βλέπει και απάνω. Χαιρετάμε. Χαιρετάει. Χαιρέτα Θανάση, τον κόσμο. Χαιρετάει κανένας άλλος? 0,5. Όχι. Σε γράφουν στα αρχίδια τους. Δεν ξέρω ποιος είναι. Μάλιστα. Δεν θέλω να μάθουν όμως. Μάλιστα. Όχι. Καμιά μπύρα όμως δεν πήραμε, μάλλον. Όχι, Θανάση, όχι τώρα μπήρα. Αλκοόλ εδώ. Όχι, Θανάση. μας έφερες κανείς? Όχι, ρε Θανάση. Θα μας έλεγα τη τσάντα. Όχι, ρε Θανάση. Αντικειμενικά. Βασικά μπορεί. Τι θα μας έλεγε, μην πίνεις. Ναι. Αντρεγάμε στο τόμπο. Τώρα γκρεμίζω με μίσος αυτά που μαζί μου παράδεισες. Εικόνες δολές από τον χρόνο που μείνανε μόνο σε κάμερες. Κοίτα τα μάτια μου μέσα θα δεις τις πιο όμορφες θάλασσες. Γι' αυτό δεν γυρνάω στο χθες. Μη ρωτάς για μένα τίποτα. Τρέχω μόνο για τα χρήματα. Πίσω από την πλάτη μας λένε ότι θέλουν, μπροστά μου δεν θέλουν προβλήματα. Είμαστε μέσα στην πλέμπα. Θανάση, μπερδεύτηκε. Στο λεωφορείο είμαστε. Πλούσιοι είμαστε. Δεν πληρώνουμε τίποτα. Και θα πάμε στην Βίλα Μπορκιέρ. Να δούμε ζώα που δεν έχουμε ξαναδεί. Τώρα είμαστε στο κέντρο της Ρώμης. Βία Γκιουμπέρτη είμαστε τώρα. Στούπιδο, Γιάννη. Γενικά εδώ λίγο τα πράγματα είναι φοβερά και τρομερά. Τι θα συναντήσουμε στο Βίλα Μπαρκιέζε? Τι θα συναντήσουμε? Ζώα που δεν έχουμε ξανασυναντήσει ποτέ. Παπουδάκια μπαίνουν, παπουδάκια βγαίνουν. Να πάρω τα πόδια μου για να πετύχω ο νεαρός. Ναι ρε. Μη σου πω ότι πρέπει να σηκωθείς κιόλας. Να σηκωθώ δεν υπάρχει περίπτωση. Οπότε Δεν υπάρχει καμία περίπτωση, έχει κάθισμα ακριβώς δίπλα μου. σήκω τώρα αυτή τη στιγμή για τον παππού. Τώρα. Αφού έχω κάθισμα. Σήκω τώρα. Και ο καημένος δεν μπορεί εύκολα να περπατήσει. Μάλιστα. Ορίστε. Σηκώθηκε η Βάσου. Έτσι, μπράβο. Δεν μπορούσε να περπατήσει. Ασέβαστε. Και εδώ θα ήταν δυσκολότερα μέσα εδώ. Ασέβαστε, ηλίθεια. Γιάννη, έχουμε καιρό να κάνουμε σεξ. Τι έχουμε καιρό? Να κάνουμε σεξ. Δεν θέλεις να κάνουμε σεξ. Μάλιστα. Κοίτα που σε έχω φέρει εδώ. Και εγώ θα μπορώ να λες. Πού τα λέμε? Τι είπες? Πού τα λέμε? Για να κάνουμε το... Να κάνουμε το transition. Τα λέμε στη Βίλα Μποργέζε ρε μαλάκα, δεν είσαι τηλεοπτικός. Πάμε. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Τα λέμε στη Βίλα Μποργέζε. Ciao bella. Cringe, είσαι cringe. Ήρθαμε εδώ που έλεγες. Ήρθαμε στο Άλσο, στη Βίλα Μποργέζε. Δεν τρέχει. Α, όχι, έχει και μια βίλα εκεί. Στου βάθους. Σιγά επιτρέπεται. Να μην βάλεις καμιά φωτιά, κρίμα είναι. Ωραίο το καρελάκι.
Καρελάκι. Σας προτείνω ανεπιφύλακτα. Ενώ δεν πρόθουμε το όχι, τσιγάρο. με τίποτα. Ντροπή και έσχος. Πάμε τώρα στο Villa Borghese. Μάλιστα. Για δούμε. Τώρα το τσιγάρο που το πετάω, ένας έως ξέρει. Ένας έως ξέρει. Θα περπατάνε. Πώς σου φαίνεται, Γιάννη? Έχει και καρτάκια, να πάρουμε κανένα κάρτα. Ναι. Πάω. Πίτσα. Όχι. Θα το πειράξω την ενέργεια να πάρω. DRS. Μία δήλωση. Δεν έχω βρει ακόμα καλή Ιταλίδα. Ναι, όντως παιδιά, καλές Ιταλίδες δεν έχουμε βρει καθόλου. Δεν είναι αυτό που λες. Θα βρω Ιταλίδα. Καθόλου. Δεν ξέρω αν θα καταφέρω. Ναι. Αυτό το task. Ναι, πάμε διά. Πάμε κάπου. Λοιπόν, θα τα πούμε σε λίγο. Γεια σας παιδιά. Τι ζώο είναι αυτό περίεργο? Όχι αυτό, όχι κάμπια. Αυτό που είναι απάνω. Πίθηκος. Έλα φιλέ, τι θέλεις? Έλα αδερφέ, παίζει τίποτα καλό? Λοιπόν, έχετε καμπίνες. Το μιλιόλε είναι όμως. Τι λέει ρε παιδί? Δες λίγο πάνω τη θέα. Δώσε λίγο. Η ανηφόρα από εδώ είναι τα wild dogs. Και από εδώ είναι τα πολύ wild dogs. Ναι. Να μην πειράζουμε ή ενοχλούμε ή ταΐζουμε τους γλάρους και τα παγόνια γιατί θα νευριάσουν. Δεν μου λες αδερφέ? Τη μεγάλη γλάρη. Ναι. Πού το βρήκες του εργαλείου? Μου κάτσε. Για πες Θανάση, τι βλέπουμε εδώ? Βλέπω πολλά κόπρανα. Πολλά κόπρανα βλέπω. Είναι εξτασιασμένη. It smells like shit. Oh my god. Η κάμερα σου μυρίζει. Μυρίζει τι σκατά? Μια βρωμίλα. Σαν δεν τρέπεσαι. Τα χινανών. Κι άλλος. Καλός ήταν. Πισδί. Στο είπα ότι είναι καπιμπάρα. Να μου το είπες. Ήταν να τους καπιμπάρα παιδιά. Δεν πως είπα το γλάρο. Καπιμπάρα ήταν. Βλέπουμε το γλάρο. Όχι, αυτά τα βλέπεις μετά. Τώρα πάμε στο Ναι, όντως μετά. Τι κολλάρα είναι. 100 κομμάτια. Δεν πας από εδώ. Όχι, από εδώ. Θανάση. Αγάπη μου. Θανάση. Τι έπαθες? Πάμε στα λιοντάρια. Πού πάμε? Στα λιοντάρια. Πάμε. Θα έχει λιοντάρια εδώ. Θα το υποσχεθώ. Όχι, όχι, μην κλάψεις για τα λιοντάρια μωρό μου. Να κλαις για με. Λεοντάρις. Είναι το λεοντάρι. Είμαι ο Λεοντάρης και σε κάνω σε 999 κομμάτια. Κοιμάται τώρα, κοιμάται. Ανάση. Κοιμάται το λεοντάρι. Έτσι πολύ. Πάρα πολύ. Περισσότερο από το λεοντάρι. Από το λεοντάρι. Το λεοντάρι ακούγεται λίγο περισσότερο. Έβαλα αντισηπτικό. Παίζει να βρωμάει. Ναι, ισχύει. Να, ήμουν σίγουρη. Σπέκεσαι μάι. Και έχει και μια λένα πάνω λοιπόν τα παιδιά. Αλλά δεν βλέπουμε τι λέει. Ναι, ναι. Στην αρχή δοσακούλα θέλω να κάνω. Θα μ' ακούσει. Γιατί οι πατούσες πρέπει να είναι σαν με το κεφάλι μου. Ναι. Όχ, Σήκω αγόρι μου λίγο. και με ενοχλούν οι μύγες. Ναι. Λατρεύω, είδες πόσες τροφούλες κάνει. Ναι ρε. Δεν και κάνουν σόου είναι. Ακολούθα το εσύ Βασίλη, ακολούθα το. Ακολούθα το. Ναι, ναι, ναι. Τι βλάκας εσύ. Ναι. Ράκο, μην ήρθεις. Αδερφέ, έχεις 1 ευρώ. 1 ευρώ θέλω. Μόνο. Να πάρω μια γλαρόπιτα να φάω. Πολύ θα πάρει. Τουρπίλες. Σε κλανίες μαλά. Δεν χρειάζεται να το πεις αυτό στο βίντεο μου, Θανάση. Αφού έτσι μιλήσει. Δεν χρειάζεται. Εδώ έχουμε τα κολόπεδα. Μην φάνε κανένα σούτ όλα.
Θα πάρω πουλο, παραμάζωμα όλα. Όλα, θα φάνε καμιά κλωτσιά, μετά θα τα πετάξω μέσα εδώ πέρα. Και εδώ θα φτιάξω μέσα να τα φάνε. Όχι ρε μαλάκα. Μην λες έτσι για τα παιδάκια. Τι είναι? Έρχεται. Να τα πετάξω μέσα στο νερό, άμα είναι να πνιγούν όλα. Όλα μέσα στο νερό. Νάτος. Έλα φίλε. Παίρνει τις ανάσες του και πήγε για δεύτερη βουτιά. Δεν έχεις τα χέρια με μαλάκες του βράδυ, μου στήθηκες εσύ λες και εσύ πάνω σε χάρτη. Καλά στον υποπόταμο. Πάνω σε Χάρλι. Ναι, και είναι πάρα πολύ αστείο. Έχει το μικρό γιο. Θα σου ξαναέρθω. Περίμενε μου. Τα πράγματά μου. Ωραίος. Τι είσαι εσύ ρε? Με τσιμπά. Τι θα με μιλά. Γαμηθείτε. Φεύγω. Άιντε μου βαράτε όλο τον κόλλο. Άιντε. Με πόνες στο χέρι τώρα όμως. Γεια σου Πέτρο. Πώς? Πέτρο. Όχι έτσι ρε. Πώς. Έτσι. Σαν να κάνεις αέρα. Όπα. Δεν κάνει Πέτρο. μαμά, συγγνώμη. Όχι, δεν κάνει ζώμα. Περίμενε. Δεν βάζετε καθόλου έμφαση. Εδώ η Έλληνα πήρε ένα ραβδί και το δώσαμε στο κατάλληλο άτομο. Ήρεμα. Για. Αρχίζω λίγο ωράκι. Δεν μπορώ. Έλα να βολείς. Welcome to die. Δώσ' το να ακουστεί. Θα πάρω το πιο στα μπαμ. Ναι. Έχω πει το καλύτερο λεμοντσέλο. Έλα ρε. Άπερο. Ωραίος. Και τράβηξε και ο κόσμος. Έλα Θανάση, έλα πίσω. Έλα Θανάση. Κάνει ο Θάνος ότι δεν μας ξέρει, κατάλαβες. Ο Θάνος ότι δεν ξέρει εμάς. Έλα Θανάση. Νομίζει ότι τον βγάζω φωτογραφία, αλλά είναι τόσο ηλίθιος. Λοιπόν, ένας από τους κεντρικότερους δρόμους στη Ρώμη αυτή τη στιγμή. Βλέπετε πόσο κόσμο έχει, βλέπετε και τι μάρκες υπάρχουν. Yes, Armani και ούτω καθεξής. Χαμούλης. Και όλο ευθεία βγάζει στη Πιάτσα Βενέτσια. Μνημείο των στρατιωτών του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Yeah, but then, I promise, mate, we couldn't sit down outside.
Los que no se ven mucho son argentinos. Vedo che un me scandalizzato, io scandalizzato, mi sono a casa, io da Και εδώ βλέπουμε τον βομβιστή. Σκούζα. Τι βλέπουμε εδώ, Θανάση, ξανάγησέ μας λίγο. Λοιπόν, φτάσαμε στα ισπανικά σκαλιά, κάτι μου δείχνουν τα παιδιά και δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι αυτό. Λάτε μας, λάτε. Πρέπει να είσαι πιο μπροστά, θα το δείξεις. Σούπα θα σε πάω στο Μιλάνο. Παπούτσι με δικό σου αεροπλάνο. Ωραίος ο γκάγκστα. Και τώρα θα δούμε τα... Μόγκλε, καμπριολέ. Αντουταλέ. Λέω 3,5. 1790. Πόσο, 1790? 890. Το έχω. Μόγκλε, καμπριολέ. Μια σενιωρίτα. Σενιωρίτα. Έλα Θανάση, έχει πολύ κόσμο. Έλα πες μου Θανάση. Είπαμε, κλείσε με αεροπορικά φτηνά με τον μαλάκα εδώ πέρα. Μας έκαισαν να μην χωρίσουν τα φοβάρια. Μην με κοιτάς. Ποιος είναι μαλάκα? Ποιος έκλεισε εισιτήρια, πες. Θανάση, δεν φταίω εγώ, τα εισιτήρια μια χαρά ήτανε. Ήτανε καλά Θανάση μου. Το πλεμπέικο, το Ryanair, τσίφσα μότρι, τι ήταν αυτό? Θανάση, δεν έχω άλλα λεφτά μάνα μου. Δεν έχω άλλα λεφτά. 3,5 εκατομμύρια ρε μαλάκα. Μην το λες αυτό Θανάση μου στο βίντεο, θα μας παρεξηγήσουν. 3,5 εκατομμύρια. Θανάση, μην το φωνάζεις αυτό εδώ μέσα, θα με ψηρίσουν και θα με τσουριάσουν τον κόλο. Δεν θα τους μιλήσω εγώ. Όχι, όχι Θανάση. Ο Θανάσης σε νέες περιπέτειες. Λοιπόν, ημέρα Τέταρτη. Βλέπουμε πολλά. Ενώ το Πάνθεον. Ναι. Βλέπουμε το Πάνθεον. Ναι. Τραβήξαμε τα story μας. Αχα. Μια νέα περιπέτεια ξεκινάει σήμερα. Αχα. Ιταλιάνες. Το Πάνθεον, εδώ είναι ΝΑΤΟ, εκεί είναι γλυπτό. ΝΑΤΟ, ναι. Αλλά και Ιταλιάνοι. Το Πάνθεον όμως. Πάνθεον. Ναι. Έχει κυκλοφοριακό κομφούζιο. Κάνε τα κουμάντα σου. Πάρ' το λίγο δεξιά. Μπράβο Θανάση, πες του. Μπράβο. Ναι. Έλα ευθεία, έλα. Έλα όλα. Όλα μέσα. Όλα, όπα. Ενώ. Θανάση. Ενώ. Όχι έτσι. Και τώρα θα πάμε να περπατήσουμε λίγο να βρούμε αρχικά τα παιδιά. Μάλιστα. Δεν ξέρω που είναι. Ένα παιδάκι πριν, όπως εδώ το συγκεκριμένο καρότσι, έφυγε τούμπα. Έγινε Βαλεντίνο Ρόστι. Όχα. Βλέπεις, βγαίνει προφορά ρε. Βγαίνει προφορά. Τώρα θα πάμε λίγο να βρούμε τα παιδιά τα οποία δεν γνωρίζουμε που βόσκουν. Δεν ξέρουμε που βόσκουν, η αλήθεια είναι. Και συνεχίζουμε μετά. Εμείς θα κάνουμε παρέα με τις το Πάνθεον. Ναι. Θα συνεχίσουμε να πίνουμε πολύ αλκοόλ. Γιατί έχει φοβερό άπερολ με λαμοντσέλο. Ναι. Τα παιδιά τα βρήκα. Θέλεις να πάμε προς τα εκεί? Πάμε προς τα εκεί. Έπρεπε να έρθουμε στη Ρώμη για να φτιάξω Θανάση στα μαλλιά του. Ναι, και σε ένα θα μιλήσει και... Σενεγαλέζικα. Ναι. Και γαλλικά. Όχι μποτζόρνο. Είναι το... Bonjour. Comment ça va? Bonjour, comment ça va? Το δεξίνο ημισφαίριο έχει χωράκι. Αχα. Δεν μπορώ να το ανοίξω, το βλέπετε. Συμφωνώ μαζί της. Δεν συμφωνώ με την αντίληψη που έχει. Με την εντονότητα που γίνεται. Ναι. Από 120 το πήγα 30. Έκανε πολύ καλά παζάρια, παιδιά, ήμασταν μπροστά. Λοιπόν, θα σε δούμε στο τέλος, θα είναι το πριν και το μετά. Λοιπόν, το πριν και το μετά, τα λέμε σε λίγο. You are so good. Και το αποτέλεσμα αυτό που βλέπετε. Εδώ, what a style, what a style. Τώρα και Αμερικανίδες. Επίθεση. Μπράβο ρε Θανάση.
Σήμερα Πέμπτη, έχουμε στο Βατικανό. Έχουμε την Παρασκευή, 6 Οκτωβρίου. Τώρα βλέπουμε κάτι γυρογλυφικά. Μάλιστα. Ωραία φαίνεται. Εδώ, γάτα. Στα 3 τέτοια μπαίνεις μπόνους. Και τι επιλέγεις? Επιλέγεις πάντα το Γιαννάκι. Φαραώ. Θανάση. Εδώ είναι μυστήρας και αυτός από την Αιγυπτιακή εποχή. Ναι. Μιλάμε για λυπτήση, πετάμε μαζί. Απόψε να κουνήσω όλο το μαγάζι. Γεμάτη καρδιά μου είχε πια σας μίση. Τώρα που έχω γίνει λογικό να μίσει. Όλη νύχτα γυρνάμε. Τα αστέρια κοιτάμε να έρθει το πρωί όσο και να πονάμε. Πάντα θα λάβουμε μαζί σαν πυρσί. Άλλο ένα ποτήρι για χατήρι. Κάνουμε την πόλη πανηγύρι. Απόψε θέλει να με στείλει. Να δούμε από κοντά τη σελήνη. Μου λείπει σαν να λείπει από τη θάλασσα το κύμα. Σε θέλω τόσο όσο και στις τσέπες μου το χρήμα.
Baby δεν μου φτάνουν τα λίγα. Αν είχα μαρούλι τότε θα μου να vegan. Μωρό μου είσαι σεξι, τι είσαι εσύ. Στα κύματα δροσιά είσαι αρκετή. Και φταίμε ρούμι από Καραϊβική. Δεν έχουμε πάει ποτέ εκεί. Δεν είσαι τόσο εξωτική. Σοκολάτα σαν τη γη. Σαν εσένα καμιά στιγμή. No, no, no. Χάνουμε στο σκορ μας τη νίκη μαζί. Βάλαμε γκολ απ' την πρώτη στιγμή. Ταξίδια μαζί μέχρι την Αφρική. Ας τράφει το κορμί σου σ' όλο το μαγάζι. Να σηκώσει το φαγητό μου. Τη νύχτα στον ύπνο μαζί και στην κουζίνα. Είσαι το ακινητό μου. Το σπίτι το φως, το λαιμό μου η αλυσίδα. Τώρα με κοιτάνε σαν να είμαι καμβάς. Μην την κοιτάζεις θα γίνει καυγάς. Μέσα στο ποτό μου κρύβεται ένας δάλκας. Δεν μένω στα Γιάννενα αλλά είμαι πάσας. Τώρα μιλάμε, τώρα γλεντάμε και χαμογελάει.